Το Μάιο του 2017 δημοσίευσα στο περιοδικό Scala Times το ρεπορτάζ «Ελεύθερη έκφραση σεξουαλικότητας και φύλου στην Κύπρο, μια ιστορική αναδρομή». Το ρεπορτάζ, όπως διαφαίνεται και από τον τίτλο, είναι μια ιστορική αναδρομή, δηλαδή έναν ταξίδι στο χρόνο και συγκεκριμένα που αρχίζει από το 1979, όταν άρχισαν να γίνονται κάποιες ενημερωτικού χαρακτήρα εκδηλώσεις στην Κύπρο σχετικά με τη σεξουαλικότητα και παρουσιάζει πώς εξελίχθηκαν οι διάφορες κοινωνικές αντιλήψεις γύρω από αυτά τα θέματα από το 1979 μέχρι σήμερα. Ελεύθερη έκφραση της σεξουαλικότητας είναι μια αφηρημένη έννοια που μπορεί να ερμηνεύεται διαφορετικά για τον καθένα. Για παράδειγμα, για ένα ζευγάρι, ελεύθερη έκφραση της σεξουαλικότητας μπορεί να σημαίνει να έχουν το δικαίωμα να μπορούν ελεύθερα να αποφασίσουν αν θέλουν να επισημοποιήσουν τη σχέση τους μέσα από κάποια νομοθετική ρύθμιση, ανεξάρτητα με το αν πρόκειται για ζευγάρι ατόμων του ίδιου φύλου ή ζευγάρι ατόμων διαφορετικού φύλου. Γι' αυτόν τον λόγο θεώρησα αναγκαίο να αναφερθώ στο Σύμφωνο Συμβίωσης, το οποίο θεσμοθετήθηκε το 2015. Ελεύθερη έκφραση της σεξουαλικότητας για κάποιον ο οποίος είναι αζευγάρωτος μπορεί να σημαίνει να έχει το δικαίωμα να μπορεί ελεύθερα να εκφράσει ερωτικών ενδιαφέρον ή, αν προτιμάτε να χρησιμοποιήσω μία ξένη λέξη που χρησιμοποιούμε συχνά στα ελληνικά, να έχει το δικαίωμα να μπορεί ελεύθερα να φλερτάρει χωρίς να κινδυνεύει να παρεξηγηθεί και χωρίς να κινδυνεύει η σωματική του ακεραιότητα, ανεξάρτητα με το αν θα φλερτάρει άτομα του ίδιου φύλου ή άτομα του αντίθετου φύλου. Γι' αυτόν τον λόγο έκρινα αναγκαίο να αναφερθώ στο ποίημα «Οι ρακέτες» που απαγγέλθηκε στον κατακλυσμό της Λάρνακας το 2016 και θεματολογία του εν λόγω ποίηματος είναι ακριβώς το φλερτ. Φυσικά το ποίημα «Οι ρακέτες» μιλά για φλερτ μεταξύ ανδρών, αλλά θα μπορούσε να ήταν οποιοσδήποτε άλλος συνδυασμός. Ο λόγος που εγώ ήθελα να είμαι εξίσου αντικειμενικός και δίκαιος τόσο με τους ζευγαρωμένους όσο και με τους αζευγάρωτους δεν είναι επειδή είμαι σεξομανής, όπως θα με χαρακτηρίσουν τα διάφορα LGBT κινήματα που με ακούν αυτή τη στιγμή, αλλά επειδή εγώ, σε αντίθεση με τα κινήματα αυτά, θεωρώ ότι το δικαίωμα της ελεύθερης έκφρασης της σεξουαλικότητας θα πρέπει να είναι για όλους. Τα τελευταία χρόνια δραστηριοποιούνται στην Κύπρο διάφορες πρωτοβουλίες που ασχολούνται άμεσα ή έμμεσα με τη σεξουαλικότητα και οι περισσότερες, ή μάλλον καλύτερα όλες εκτός από μία, επικεντρώνονται στο δικαίωμα όλων των ζευγαριών να μπορούν να παντρεύονται, στο δικαίωμα όλων των ζευγαριών να μπορούν να συμβιώνουν, στο δικαίωμα όλων των ζευγαριών να μπορούν να υιοθετούν, στο δικαίωμα όλων των ζευγαριών να μπορούν να φυγιούνται ελεύθερα μέσα στους δρόμους, δικαιώματα τα οποία εγώ θεωρώ μείζωνος σημασίας, αλλά εκτός από τα δικαιώματα των ζευγαριών και των ζευγαρωμένων γενικότερα, εξίσου μείζωνος σημασίας θεωρώ και τα δικαιώματα όλων των υπολείπων, τα οποία μένουν στο περιθώριο. Όμως, όπως έχω ήδη επισημάνει, έχει υπάρξει μία πρωτοβουλία η οποία προσπάθησε, έστω και μέσα από απλή αρθρογραφία, να παρουσιάσει το δικαίωμα της ελεύθερης έκφρασης της σεξουαλικότητας ως ένα δικαίωμα για όλους, ζευγαρωμένους και αζευγάρωτους, ανεξαρτήτως σεξουαλικού προσανατολισμού και ανεξαρτήτως ταυτότητας φύλου. Αυτή η πρωτοβουλία ήταν ένα ταπεινό, κατά την άποψή μου, ιστολόγιο που αναφέρεται και στο ρεπορτάζ, έναν ιστολόγιο το οποίο πήρε το όνομα του από ένα τραγούδι. Και αυτό το τραγούδι θα ήθελα να σας τραγουδήσω.
κάθε τι που αγγίζεις και δεν είμαι εγώ. Μισό να βλέπω να δακρύζεις και να μην φταίω εγώ. Μισό αυτό που αντικρίζεις αν δεν είμαι εγώ. Μισό τον εαυτό μου γιατί σ' αγαπώ. Μισό το κάθε τι που αγγίζεις και δεν είμαι εγώ. Μισό να βλέπω να δακρύζεις και να μην φταίω εγώ. Μισό αυτό που αντικρίζεις αν δεν είμαι εγώ. Μισό τον εαυτό μου γιατί σ' αγαπώ. Αγάπη παράξενη, φωνή που σοβαίνει, μ' αγγίζεις και γίνομαι φωτιά παγωμένη. Αγάπη παράξενη, με μίσος δεν μένει, στα αλήθεια της πιάνομαι και με πεθαίνει. Μίσο το κάθε τι που αγγίζεις και δεν είμαι εγώ. Μίσο να βλέπω να δακρύζεις και να μην φταίω εγώ. Μίσο αυτό που αντικρίζεις αν δεν είμαι εγώ. Μίσο τον εαυτό μου γιατί σ' αγαπώ. Μίσο το κάθε τι που αγγίζεις και δεν είμαι εγώ. Μίσο να βλέπω να δακρύζεις και να μην φταίω εγώ. Μίσο αυτό που αντικρίζεις αν δεν είμαι εγώ. Μίσο τον εαυτό μου γιατί σ' αγαπώ. Ο έρωτας μου είσαι εσύ. Ρωτάς αν πρέπει και γιατί ζω. Και η αιτία είσαι εσύ. Και η αιτία είσαι εσύ. Μίσο το κάθε τι που αγγίζεις και δεν είμαι εγώ. Μίσο να βλέπω να δακρύζεις και να μην φταίω εγώ. Μίσο αυτό που αντικρίζεις αν δεν είμαι εγώ. Μίσο τον εαυτό μου γιατί σ' αγαπώ. Μίσο το κάθε τι που αγγίζεις και δεν είμαι εγώ. Μίσο να βλέπω να δακρύζεις